Καλησπέρα. Πολύ καλησπέρα σε όλους σας. Είναι Πέμπτη, είναι 26 Μαΐου του 2011. Είμαστε εδώ μαζί σήμερα, ζωντανά, τύπος και υπογραμμός, για να κάνουμε μία από τις αγαπημένες μας βόλτες στην επαρχία Λαγκαδά. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για τα λουτρά του Λαγκαδά, για τα ιαματικά λουτρά του Λαγκαδά. Αυτά τα τόσο ξεχασμένα λουτρά, φίλες και φίλοι, που βρίσκονται σε απόσταση λίγων λεπτών από τη Θεσσαλονίκη και η Θεσσαλονίκη. Πολλοί από τους Θεσσαλονικείς αγνοούν την ύπαρξή τους. Και όμως δεν έχουν τίποτε να ζηλέψουν από άλλες λουτροπόλεις, από άλλα ιαματικά λουτρά που βρίσκονται στη Βόρεια Ελλάδα. Ή εδώ, ή κοντά, ή και μακριά από τη Θεσσαλονίκη. Θα καλωσορίσω αμέσως τον κύριο Γιώργο Κυράνου, ο οποίος είναι δημοτικός σύμβουλος και είναι ο πρόεδρος των λουτρών Λαγκαδά. Είναι ο εντεταλμένος σύμβουλος που ανέλαβε την προεδρία του Λαγκαδά από τη νέα δημοτική αρχή του Γιάννη του Αναστασιάδη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πολύ που είσαστε εδώ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Καλώς ορίσατε και καλό κουράγιο εγώ σας εύχομαι, διότι δεν είναι και μικρή η αποστολή που αναλάβατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χρειάζεται το κουράγιο. Πράγματι είναι πάρα πολύ δύσκολη και η συγκυρία εκτός από τα προβλήματα τα πολλά της επιχείρησης, αλλά είναι και η συγκυρία πάρα πολύ δύσκολη. Καταρχήν, το πρώτο πράγμα που θα ρωτήσω. Οι εργαζόμενοι είναι πληρωμένοι? Είναι πληρωμένοι. Απλώς, λόγω του ότι αναλάβαμε κάποια χρέη, λίγο τους έχουμε καθυστερήσει γύρω στις 15 με 20 μέρες. Μάλιστα. Είναι πληρωμένοι τώρα όμως. Το εξής θα πληρώνονται κανονικά? Από τον Αύγουστο και μετά θα πληρώνονται κάθε μήνα όπως πρέπει. Μάλιστα. Λόγω των χρεών που παραλάβαμε. Εντάξει, ήταν κατάσταση έτσι. Ζητάμε την κατανόηση των εργαζομένων. Mm-hmm. Πρέπει να καλύψουμε επιταγές. Δεν τις βάλαμε εμείς επιταγές. Τις πληρώνουμε όμως. Καλά, εντάξει. Σε κάθε περίπτωση η διοίκηση έχει συνέχεια. Έτσι δεν είναι? Σωστά. Και αν δεν σας άφηναν χρέη και σας άφηναν πλεόνασμα, δεν νομίζω να διαμαρτυρονταν κανείς. Έτσι δεν είναι? Η διοίκηση φροντίστε λοιπόν εσείς να αφήσετε στους επομένους από εσάς πλεόνασμα για να μην βρουν τα ίδια που βρήκατε κι εσείς. Έτσι δεν είναι? Τουλάχιστον δεν θα χρωστάμε. Έτσι πιστεύουμε. Ναι, ακριβώς αυτό. Ο σκοπός μας είναι να μην χρωστάμε, έστω να έρθει στα ίσια και τα έσοδα και τα έξοδα. Δεν ήταν και δυνατό εδώ που τα λέμε, για να είμαστε ρεαλιστές, ένας τόσο μεγάλος δήμος που συνενώθηκε. Που αποτελεί τη συνένωση 7 πτωχών Δήμων. Έτσι, διότι δεν ήταν κανένας από τους Δήμους οικονομικά άρτιος, δεν ήταν κανένας από τους Δήμους πλούσιους, να εξαιρέσω το Δήμο Λαχανά. Οπωσδήποτε. Έτσι. Όλοι οι άλλοι Δήμοι ήταν πτωχοί Δήμοι σε μια περιοχή που δεν είναι και η πλέον αναπτυγμένη. Μιλώ για την επαρχία Λαγκαδά. Λοιπόν, άρα ήταν και πολύ λογικό να παραλάβετε χρέη. Από εκεί και ύστερα όμως θεωρώ ότι είναι στο δικό σας χέρι να αναπτύξετε την περιοχή, μιας που τώρα έχετε πολύ μεγαλύτερη γεωγραφική ευθύνη, θα μου επιτρέψετε τον όρο, και να φέρετε σε πέρας αυτή την αποστολή και πράγματι να μην αφήσετε στους επομένους από εσάς χρέη. Αυτό θα προσπαθήσουμε, αυτός είναι ο σκοπός μας. Βέβαια, χρειάζονται, αυτό θα γίνει αφού βελτιώσουμε τις εγκαταστάσεις μας και να αυξήσουμε την προσέλευση του κόσμου, είτε για αναψυχή, είτε για λούσεις, που είναι στις δεξαμηνές που έχουμε. Mm-hmm. Πιστεύω ότι είναι οι καλύτερες σε όλη την Ελλάδα. Ναι. Έχουμε το τελειότερο, ειδικά για τις λούσεις, έχουμε το τελειότερο, την καλύτερη θερμοκρασία από όλες τις λουτροπόλεις της Ελλάδος. Εκεί στοχεύουμε και να αυξήσουμε και στους χώρους αναψυχής, όπως είπα, την προσέλευση του κόσμου. Κύριε Δαμιανάκη, μπορούμε να βλέπουμε και πλάνα, σας παρακαλώ, από τα λουτρά του Λαγκαδά, είναι δυνατόν? Αν είναι, θα ήταν πάρα πολύ χρήσιμο να βλέπουμε και να μας λέει και ο κύριος Κυράνου τι βλέπουμε ακριβώς. Μόλις είναι έτοιμος ο Κώστας, ο Δαμιανάκης. Να, εδώ είμαστε. Εδώ βλέπουμε τα λουτρά. Εδώ έχουμε την είσοδο των λουτρών. Mm-hmm. Μέσα στο εσωτερικό του κτηρίου αυτού υπάρχουν οι τρεις δεξαμηνές. Η Ιουστινιανός η μία δεξαμενή, είναι το 900 μετά Χριστό. Η άλλη είναι η Κορώνια, το 1400. Και η πιο πρόσφατη είναι η Μυγδονία, το 1400, και η Κορώνια. Έτσι. Εδώ είναι ο χώρος αναμονής και η ρεσεψιόν για τις τρεις δεξαμενές. Πιο πίσω υπάρχει και η άλλη δεξαμενή, η Θερμή Άρτεμις. Μάλιστα. Τα,
Τα νερά έχουν εδώ θερμοκρασία 39 βαθμούς περίπου. Και η θερμή Άρτεμις έχει 37 βαθμούς. Μάλιστα. Όμορφα. Εδώ βλέπουμε, αυτό είναι, βλέπουμε αποσπάσματα από το βίντεο που έχει φτιάξει ο Δήμος Λαγκαδά για την προώθηση των λουτρών. Αυτό είναι το βίντεο. Εδώ είναι το εξωτερικό μέρος. Εδώ είναι πράγματι. Το δεξαμινό. Σαν ναός δείχνει απ' έξω, κύριε Κυρία. Ναι, ναι. Αλλά από ό,τι βλέπω έχουν γίνει πάρα πολύ καλές εργασίες συντήρησης του κτηρίου. Τούτο, όπως είδα τις πέτρες και, και τους αρμούς ανάμεσα, βλέπω ότι έχουν συντηρηθεί. Έχει γίνει, είχε μπει σε ένα πρόγραμμα, έχει γίνει η συντήρηση και μέσα έχει γίνει καλή δουλειά και γι' αυτό αναπτύσσεται και η προσέγγιση του κόσμου. Μάλιστα. Η ύπαρξη των λουτρών στην περιοχή, καταρχήν σε πόση απόσταση είναι από την πόλη του Λαγκαδά? Από την πόλη του Λαγκαδά είναι 2 χιλιόμετρα ακριβώς. 2 χιλιόμετρα δηλαδή. 2 χιλιόμετρα ακριβώς. Δηλαδή 10 λεπτά με τα πόδια, να το πω έτσι. 10 λεπτά, 12 για την κυριολεξία. Χρησιμοποιείται και για πεζοπορία των Λαγκαδιανών. Έρχονται από το Λαγκαδά στα Λουτρά με τα πόδια. Είναι πάρα πολύ ωραία η διαδρομή. Από εδώ και από εκεί υπάρχουν τα δέντρα, ο πεζόδρομοι μεγάλοι. Είναι ευχάριστη διαδρομή. Πιστεύω ότι είναι καθαρά και η διαδρομή. Τώρα τελευταία έχουν προσέξει ιδιαίτερα όλο το χώρο και τον εξωτερικό χώρο των Λουτρών, το οποίο είναι στην ιδιοκτησία των Λουτρών. Η ιδιοκτησία των Λουτρών είναι 800 στρέμματα. Και τα 80 στρέμματα είναι το ΕΟΤ. Τα κτίσματα είναι το ΕΟΤ, απλώς παραχωρούνται κατά 20, ανά 20, ανά 30 χρόνια για χρήση στο Δήμο Λαγκαδά. Μάλιστα. Καλά, πολύ κακός που ο ΕΟΤ δεν τα έχει παραχωρήσει. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, αυτό είναι πολιτικό θέμα. Σωστά. Κύριε Κυριάννου, να ρωτήσω τώρα, η ύπαρξη των λουτρών, γιατί δεν έχουμε μπει ακόμη μέσα στα λουτρά, όσον αφορά στη συζήτησή μας εννοώ, η ύπαρξη των λουτρών σε μια απόσταση τόσο μικρή από την πόλη του Λαγκαδά, τι σημαίνει για την πόλη του Λαγκαδά? Θέλω να πω δηλαδή ότι δίνεται η ευκαιρία σε επιχειρήσεις, σε ιδιώτες να δουλέψουν από τον κόσμο ο οποίος ανεβαίνει στον Λαγκαδά για να επισκεφτεί τα λουτρά. Ή στα λουτρά τους κρατάτε όλους? Όχι, εμείς δεν τους κρατάμε όλους και ούτε υπάρχει δυνατότητα αυτή. Ο κόσμος που έρχεται στα Λουτρά βγαίνει και στο Λαγκαδά, στα καταστήματα του Λαγκαδά, όπως και ο Λαγκαδάς παλιά ήταν ακουστός για τα Λουτρά του, τα οποία και αρκετές οικογένειες του Λαγκαδά ζούσαν από τους λουμένους όλο του καλοκαιριού. Όταν ήμουν σε μικρή ηλικία, όλος ο Λαγκαδάς νίκιαζε δωμάτια, υπήρχε πάρα πολύ μεγάλη ζήτηση. Απλώς με τα χρόνια σταμάτησε αυτή η δραστηριότητα και περιορίστηκε μόνο στο ξενοδοχείο, το οποίο βέβαια είναι παλιό και θέλει και ανακαίνιση. Είναι άλλο ένα κομμάτι που μας πονάει. Μάλιστα. Πείτε μας όμως, σας παρακαλώ, για ποιο λόγο θεωρείτε εσείς ότι έπαψε ο Λαγκαδάς να έχει τόσο μεγάλη κίνηση? Γιατί έπαψε η Λουτρόπολη να έχει τόσο μεγάλη επισκεψιμότητα? Τι συνέβη? Θεωρώ ότι έχει ανέβει κάποια επίπεδα τα τελευταία 2 ή 3 χρόνια. Αλλά παλαιότερα τι γινόταν? Ορίστε. Παλαιότερα, όπως σας είπα, ερχόταν πάρα πολλοί κόσμος τη διάρκεια του καλοκαιριού και μέναν στα σπίτια. Τα οικονομικές δυνατότητες του κόσμου ήταν χαμηλές, δεχόταν τον κόσμο στα σπίτια τους να νοικιάσουν. Αλλά στην πάροδο του χρόνου ίσως το οικονομικό επίπεδο ανέβηκε, δεν θέλαν να νοικιάσουν τον κόσμο, περιορίστηκε ο κόσμος, δεν έβρισκε καταλήμματα στο Λαγκαδά, οπότε μειώθηκε. Τώρα αυτά τα χρόνια γίνεται μια προσπάθεια να ξαναφέρουμε τον κόσμο εκτός από τους αναπήρους και θύματα πολέμου, τους απογόνους που έχουν κάποια μπόνους, είναι τα ΚΑΠΗ από όλη την Ελλάδα, ζητάνε και έρχονται. Τώρα τον Ιούνιο ανοίγει πλέον η σεζόν, αλλά περιορίζονται μόνο στο χώρο το ξενοδοχείο. Ναι.
Θα προσπαθήσουμε να ανεβάσουμε, να φέρουμε περισσότερο κόσμο, αλλά έχουμε πρόβλημα με τις... με τη διαμονή του κόσμου, το πού θα μείνει. Δεν είναι μέσα στο Λαγκαδά, αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κάποιος χώρος, εκτός από ένα άλλο ξενοδοχείο που υπάρχει, δεν υπάρχει χώρος να μείνει ένας επισκέπτης από μακρινή, από μεγάλη απόσταση. Επομένως λοιπόν ο Λαγκαδάς, η πόλη του Λαγκαδά, θα λέγα ότι έχει πληρεί τις προϋποθέσεις για να έρθει κάποιος να επενδύσει εκεί. Και εγώ πραγματικά αναρωτιέμαι γιατί τα προηγούμενα χρόνια δεν έγινε κάποια κίνηση από πλευράς της προηγούμενης δημοτικής αρχής, ώστε να προσελκύσει έναν-δύο επενδυτές να δημιουργήσουν κάποιες ξενοδοχειακές μονάδες εκεί στην περιοχή. Δεν ξέρω για ποιο λόγο δεν έγινε αυτό πράγμα. Ή δεν ξέρω αν σκοπεύετε να το κάνετε εσείς τώρα. Παρακαλώ. Το τι έκανε η προηγούμενη δημοτική αρχή δεν ξέρω, δεν είχε προχωρήσει. Δεν μπορώ να απαντήσω εκ μέρους τους. Εμείς ό,τι αφορά τα καταλήμματα λοιπόν, το πού θα κοιμίζετε τον κόσμο, τους επισκέπτες. Έτσι, τι σκοπεύετε να κάνετε, παρακαλώ. Ο σκοπός μας είναι και ήδη ξεκινήσαμε σαν καινούργια διοίκηση και με τις οδηγίες του Δημάρχου μας, του Γιάννη του Αναστασιάδη. Καλησπέρα στο Γιάννη του Αναστασιάδη, αν μας βλέπει. Μας βλέπει συνήθως. Είναι φίλος εκπομπής και φίλος δικός μου προσωπικός είναι, αλλά είναι και φίλος εκπομπής, παρακαλώ. Ξεκινήσαμε, ήδη κάναμε την αίθουσα του εστιατορίου μια ανακαίνιση στον υπόλοιπο χώρο του ισογείου του ξενοδοχείου. Θα προσπαθήσουμε μέχρι του χρόνου, τουλάχιστον μέχρι το 12, τέλος του 12, να έχουμε ανακαίνιση όλο το ξενοδοχείο. Έχει 82 κλίνες, αρκετές για το χώρο μας. Και μετά το επόμενο και συγχρόνως μάλλον το βήμα που εκεί που στοχεύει και ο δήμαρχός μας, ο κ. Αναστασιάδης, είναι να κάνουμε ένα καινούριο ξενοδοχείο με πολύ καλές και υψηλές προδιαγραφές για καλύτερη επισκεψιμότητα και σε καλύτερους οικονομικά πελάτες. Είμαστε και ο δήμαρχός μας και εγώ προσωπικά, έχουμε συνδικό γραφείο στο Λαγκαδά, είμαστε άνθρωποι με ελεύθερα επαγγέλματα, άλλη σκέψη έχουμε. Τώρα, όπως σας είπα, δεν κρίνω τους προηγούμενους, δεν κάναν κάτι πάνω σε αυτόν τον τομέα. Εμείς όμως έχουμε σκοπό και θέλουμε. Εγώ βλέπω ότι έχετε ανάγκες από ξενοδοχεία. Ένα ξενοδοχείο δημοτικό θα καλύψει τις ανάγκες αυτές ή όχι? Ένα ξενοδοχείο δημοτικό σίγουρα όχι. Οπότε, δηλαδή δεν προσανατολίζεστε στο να βρείτε, να προσελκύσετε επενδυτές για να ασχοληθούν και αυτοί με αυτόν τον τομέα? Ήδη έχουμε έρθει σε συζητήσεις με διάφορους επιχειρηματίες σε αυτόν τον τομέα. Από εκεί πέρα περιμένω τις προτάσεις τους. Η έκταση υπάρχει, είναι τεράστια, είναι 800 στρέμματα. Υπάρχουν για πάρα πολλά κτίσματα χώρος. Τώρα από εκεί πέρα περιμένουμε. Τα αξιοποιημένα στρέμματα πόσα είναι? Τα αξιοποιημένα είναι ούτε 50. Ούτε 50, ούτε 50 στρέμματα. Μάλιστα. Άρα πραγματικά υπάρχει πάρα πολύ χώρο για να αναπτυχθεί το όλο θέμα. Σκέφτεσαι και για τη δημιουργία νέων δεξαμενών ή όχι? Δεξαμενών όχι, γιατί αυτές οι δεξαμενές είναι μεγάλες. Πιθανόν να κάνουμε σε πιο μικρό χώρο κάποιες δεξαμενές. Υπάρχει βέβαια όμως, πάλι να πω, η τρίτη πτέρυγα, η οποία έχουν γίνει τα σχέδια. Έχουμε ζητήσει ήδη από τον ΕΟΤ, γιατί το κτίσμα είναι το ΕΟΤ, πρέπει να πάρουμε την έγκριση ότι πρέπει να γκρεμιστεί ένα κομμάτι το οποίο είναι παλιό και δεν έχει αναπαλαιωθεί. Πρέπει να γκρεμιστεί για να γίνει η τρίτη πτέρυγα. Και εκεί κάποια δεξαμενή σε μικρότερο χώρο, γιατί αυτές οι δεξαμενές που είπαμε